Ρε παιδιά, τόσο καιρό σκεφτόμουν τι να τον κάνω αυτό Βασίλη, πώς να τον ταλαιπωρήσω φέτος. Βρήκα πώς θα τον ταλαιπωρήσω. Θα είναι η σβίστρα. Οπότε εσύ Βασίλη θα σβήνεις στον αριθμό. Εκεί. Αυτή θα είναι η χρησιμότητά του. Όπα έπεσε, όπα τίεθ. Λοιπόν, vlog μας νούμερο... 11. Δεν είμαστε καλά. Γρουμπούλι έβγαλε το ένα. Πάμε πάλι. Δεν μπορώ να μην το κάνω χωρίς γρουμπούλι. Αστιχτήλ. Μόλις έγινε αυτό, έσπασε το γυάλινο μπουκάλι που είχε μέσα νερό. Δεν θα το πάρω για καλό σημάδι αυτό, ελπίζω να μην γίνουν άλλα δύο για να γίνει και η τρίτη φαρμακερή που λένε. Ωχ, Παναγιά μου. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, καλημέρα σας. Λοιπόν παιδιά, η κατάσταση σήμερα έχει ως εξής. Πρέπει να πάω να αποτριχωθώ στα χέρια. Λοιπόν, θα σας τα πω εν συντομία για να καταλάβετε. Σήμερα θα πάω να κάνω λέιζερ. Στη FaceMed, ευτυχώς, πάλι καλά Παναγιά μου. Έχω να σας πω ότι κάνω λέιζερ στα χέρια εδώ και 2 χρόνια περίπου σε ένα άλλο ιατρείο. Και όπως βλέπετε τα χέρια μου είναι ακόμα γεμάτο τρίχες. Αντί να καλυτερεύσουν εκεί που πήγαινα, χειροτέρευαν. Εγώ ξεκίνησα για να κάνω στους ώμους, γιατί είχα τρίχες στους ώμους. Είχα μία τρίχα εδώ, μία τρίχα εδώ, μία τρίχα εδώ. Και από τότε που πήγαινα εκεί, γέμισα σε όλο τον ώμο τρίχες γεμάτος. Δεν ξέρω τι φάση, δεν ξέρω γιατί χειροτέρευσε η κατάσταση. Έχω κάνει 9 φορές τα χέρια λέιζερ και είμαι έτσι. Δεν είναι φυσιολογικό αυτό. Οπότε θα πάω στους ειδικούς να τελειώνω, που είμαι και σίγουρος για αυτούς, στη FaceMed, για να γίνει δουλίτσα. Μα δεν είναι κατάσταση αυτή εκεί πέρα. Δεν είναι ότι έχω πρόβλημα με την τρίχα, ότι δεν μ' αρέσει η τρίχα στον άντρα. Δεν μ' αρέσει η δικιά μου η τρίχα. Γιατί εγώ δεν έχω αυτή την πυκνή τρίχα, την μαύρη που έχουν όλοι τέλος πάντων. Έχω την γουρουνότριχα, αυτή που είναι άσχημη στο μάτι, καταλάβατε. Γι' αυτό θέλω λίγο να κάνω λέιζερ για να έστω να αραιωθούν. Δεν με νοιάζει να φύγουν τελείως, να αραιωθούν έστω. Αυτό το πράγμα δεν είναι κατάσταση. Τώρα και στην κάμερα δεν φαίνεται τόσο πολύ. Βέβαια, όταν πριν ξεκινήσω, ήταν 3 φορές χειρότερα, σκεφτείτε. Τώρα κάπως έχει καλυτερεύσει. Σκεφτείτε, κάπως. Αλλά για να μην σας τα πολυλογώ, πάω να ετοιμαστώ. Βασικά, σχεδόν έτοιμος είμαι για να φύγω για FaceMate. Θα σας πάρω και εκεί μαζί μου. Να δείτε κι εσείς πώς είναι η αποτρίχωση λέιζερ. Και στη συνέχεια, όταν φύγω από εκεί πέρα, έχουμε να κάνουμε πολλά πράγματα ακόμα. Θα σας τα πω όμως στη συνέχεια. Οπότε, κολόνια. Και φύγαμε για αποτρίχωση. Πριν το λέιζερ, μια στάση για φαΐ είναι απαραίτητη. Μην κάνω πασμάσια στο μάχη, καταλαβαίνεις. Έχω και ωραία θέα εδώ. Έχω βιτρίνα και βάζω βαθμολογίες στον κόσμο. Στην πορτοκαλιά βάζω 0. Φτάσαμε. Α, και του χρόνου, και του χρόνου. Τέλειο. Μπράβο παιδιά, πολύ όμορφα. Όλοι για λέιζερ. Δεν θέλω να πάω στο νούμερο 5 παρακαλώ. FaceMed. Ευχαριστώ. Πάμε. Οπα. Όλα καλά. Αγαπώ αυτό το ασανσέρ. This is the real elevator. Είμαστε στο πρώτο ακόμα, Παναγιά μου. Ποια σας έχω εδώ, τη Δάφνια, τι κάνεις? Έχω βάλει και bling bling κραγιόν μιας και κάνεις vlog μας. Δεν φαίνεται πολύ στο πώς βίντεο. Πώς είσαι? Καλά είμαι εσύ. Το πρόσωπο σου λάβει, αλλά σήμερα θα κάνεις κάτι άλλο ωραίο εδώ. Τους έχω ενημερώσει. Α, τα έχεις ενημερώσει. Τα έχω ενημερώσει βέβαια. Το δέντρο μας θέλεις, όχι, θα το δείξεις. Όχι, δεν το έχω δείξει ακόμα, θα το δείξω, έδειξα και κάτω. Το έφτιαξα με πολύ αγάπη σήμερα επειδή θα έρθεις εσύ να κάνεις vlog μας. Πάρα πολύ. Θέλω εδώ να μου κάνετε λέιζερ δίπλα στο δέντρο, γίνεται? Θα μπορούσαμε να κάνουμε και ένα του χρόνου. Θα βρούμε το κρεβάτι εδώ. Ένα κάτω στον κάτω χώρο. Λοιπόν, παιδιά, θέλω να ακολουθήσετε όλη την Δάφνια στο Instagram. Έχει το πιο κουινά το Instagram, το πιο προσεγμένο. Μόνο το Δημήτρη δεν έχω δώσει giveaway. Θα μπορούσα να σε δώσει μια μέρα. Ναι, στους αναγνώστες πρέπει να με κάνει ένα giveaway. Τα έχει δώσει όλα, παιδιά. Ό,τι φαντάζεστε το έχει δώσει giveaway. Μόνο και επίση όπα κουμτέλι δεν έχουμε, γιατί ξέρω ότι αγαπά. Αγαπάω όπα κουμτέλι. Κουμτελίνα. Έπρεπε να τη στολίσετε ένα κουμτελόδεντρο. Πού το? Του χρόνου. Του χρόνου. Αυτό. Τα γράφουμε όλα. Λοιπόν, τη φιλιά μου στη μαμά σου και στη γιαγιά σου. Θα τα εγώ δώσω. Είμαι φαν γιαγιά του. Εσεί γράψτε από κάτω ποιε είναι. Comment. Του Τούλα η Μαρία. Ναι, κάνουμε την πέση. Του Τούλα. Άλλα νέα. Κλείστο για να τα πούμε τα άλλα. Εντάξει, νέα. Ναι, λοιπόν, κλείνουμε γιατί σε λίγο ξεκινάει και το λέιζερ. Τα λέμε στη συνέχεια. Γεια σα. Κοιτάξτε τα γυαλιά που έχω βάλει έτσι, κάτσε καλά. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το λέιζερ. Βασικά, ξεκινήσαμε να με ξυρίζουν πρώτα εδώ πέρα. Να φύγει η γουρουνότριχα και μετά να ξεκινήσουμε. Αλεξανδρίτη θα κάνουμε, έτσι. Αλεξανδρίτη. Λοιπόν, αυτό είναι το πριν. Και θα δείτε σε λίγο το μετά.
ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς είναι πριν, κοιτάξτε τρίχα. Και κοιτάξτε μετά. Γυαλί, γυαλί, παγοδρόμιο. Τελείωσα, παιδιά, τα χέρια, επιτέλους. Έφυγαν όλες τις τρίχες. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Τώρα δεν θα τις πειράξετε καθόλου. Ωραία. Και αφήνει μετά από 15 μέρες να κάνουμε επαναληπτικό, το οποίο δεν χρεώνεστε. Α, είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν. Μήπως μου ξεπήγε με ένα κάποια τρυπούλα, μήπως δεν έχει χτυπηθεί από λίτσερ και θα το δούμε. Τέλεια. Και μετά από ένα μισή μήνα. Ένα μισή μήνα θα το δούμε. Σούπερ, έγινε. Τέλεια, παιδιά. Γύρισα σπίτι, παιδιά. Ωπα, να καθίσω λίγο. Ωπα! Μια χαρά πήγαν τα χέρια, σούπερ, επιτέλους. Φάνηκε λίγο δέρμα, δεν υπήρχε αυτή η γουρουνότητα εκεί πέρα. Ακούστε πως έχει κατάσταση τώρα. Στο Instagram μου έχει ένα διαγωνισμό που τρέχει από τη FaceMed, στο προφίλ μου αυτό, εντάξει. Και είναι μια φωτογραφία στην οποία κάνω εγώ laser στα χέρια και σας δίνω εγώ δώρο laser αξίας έως και 150 ευρώ. Και το διαχειρίζεστε όπως εσείς θέλετε. Είτε θα κάνετε μια φορά στα πόδια, είτε θα κάνετε 3, 4, 5, 6 φορές πως σας βγαίνει στο πρόσωπο, όπως θέλετε εσείς. Οπότε τρέξτε στο λογαριασμό μου στο Instagram, θα σας έχω και link από κάτω τη φωτογραφία για να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό. Σε άλλα νέα τώρα, στο σπίτι ήρεμη κατάσταση, θέλω να σας δείξω μία τοτζάκι. Το έχουμε αλλάξει 200.000 φορές το στόλισμα, δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή ήμαρτο, πρέπει κάποια στιγμή να βρει το τελικό το αποτέλεσμα. Μισό να σας το δείξω. Τώρα είναι έτσι, του έχουμε βγάλει εδώ τα λαμπάκια, του βάλαμε άλλα λαμπάκια. Εδώ τα βγάλαμε, εδώ τα βάλαμε μέσα. Η μάνα μου δηλαδή τα κάνει, δεν κάνει δουλειά. Το έχει κάνει το χωριουδάκι εδώ κανονικότατο. Στο δέντρο έχουμε σβήσει τα έντονα λαμπάκια. Κοιτάξτε πόσο πιο ωραίο είναι χωρίς τα χρωματιστά, μόνο με τα λευκά. Την πατήσαμε άσχημα φέτος, είναι η αλήθεια. Κοιτάξτε πόσο πιο ωραίο είναι έτσι. Βέβαια του λείπουν τώρα. Αν ανοίξω τα χρωματιστά θα είναι τσιρκολίνη. Του χρόνου ολόλευκα. Το λέω από τώρα, σας ενημερώνω. Να σας πω και τα νέα για την Boombis και εδώ να σας κάνω ένα update. Είναι πολύ καλύτερα, έχω να σας πω, από τότε που ξεκίνησε τη θεραπεία. Εντάξει, παίρνει λίγο βαριά φάρμακα, είναι η αλήθεια. Ελπίζω ότι θα σταματήσει, μην ξαναρχίσει το βήχα. Η πληγή της εδώ πέρα έχει αρχίσει και ψιλοκαλυτερεύει, έχει κλείσει. Αλλά εντάξει, έχει ακόμα κακαδάκια, αλλά δεν πονάει καθόλου. Είναι καλύτερα το κορίτσι μου. Της κάνουμε και τη δίαιτα, δεν τρώει καθόλου αλάτια. Προσέχει. Κοιτάξτε πώς κάθεται, μωρέ, το τσαμένο μου. Κοιτάξτε το παιδί εδώ. Το καλύτερο. I love you. You are my love. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο είμαι σαν τον κόμι Δράκουλα εδώ με το γιακά. No reason, πραγματικά. Πραγματικά. Έλα. Τουτούλα, γεια. Τι κάνεις, αγάπη μου. Έλα. Μπορείς να μου πεις, σε παρακαλώ, γιατί τα έχεις αναμένα αυτά? Και και ένα τσάμπα. Να χαλάσει μπαταρίες. Έχουμε λεφτά για πέθαμα. Γεια σας, τι κάνετε? Άδειο το σπίτι. Γεια σας, τι κάνετε? Ένα γέρθο να πω μόνο αυτό. Τίποτα άλλο. Ναι, σας κάνω μια αγκαλιά. Αυτό μόνο. Ναι, τι θέλεις. Ναι. Αυτό. Αχ, εδώ ζεστά στη σόμπα. Καλά είσαι? Ζεστή είσαι. Ζεστή. Καλά. Μπράβο, τα νέα σου. Τα νέα σου. Ήσυχα, ε. Παίξουμε χαρτάκι σήμερα. Ήρθε όλο. Όχι. Θα παίξουμε οι τρεις μας. Οι τρεις μας. Ναι, έτσι, ναι, γιατί είμαι για πυρυμπουλά. Ναι. Κοίταξε να δεις. Να μην λες βαριέμαι. Την άλλη φορά είπα τίποτα. Ναι, όχι. Κερδίσαμε την προηγούμενη φορά το ζευγάρι. Γιατί παίζουμε με ζευγάρια εμείς πυρίμπα. Εσείς τι παίζετε, για πείτε μας κάτω στα σχόλια. Τίποτα. Τίποτα. Λοιπόν, έλα, σε περιμένουμε. Εντάξει. Ναι. Να σου φωνάξω όταν είναι εγώ. Ναι, ναι. Φώναξε. Φώναξω εγώ. Ναι, φώναξε. Σ' αφήνω, γεια σου. Ήρθα και λίγο στο στούντιο, εντάξει, το έχω παραμελήσει τελείως, το έχω ξεχάσει, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Ρε τα κορίτσια, τα ξέχασα. Κορίτσια, τι κάνετε? Ραντζούκα, τι κάνεις? Θέλω κι εγώ λέιζερ τώρα. Α, με συγχωρείς, δεν θα κάνεις εσύ. Φυσικά και θα κάνω ελίτη, εσύ θα πληρώσεις. Αυτό πια. Εσύ, Λατσόια, τι θα ήθελες, θες και σύμπος αποτρίχωση? Ναι, ρε Δημήτρης μου, γιατί έχω και εμείς ψήρες, αν είναι εύκολο. Εντάξει, οκ. Okay. Και εσύ, πώς τη λένε την άλλη, την καημένη, την ταλέπορη, όλο ξεχνάω το όνομά της. Λατσόια, θες και εσύ αποτρίχωση? Τι λες, Δημήτρης μου, αυτό είναι του διαβόλου. Μακριά από εμάς, Παναγιά μου, μακριά. Θα ξεράσω τώρα. Θέλω να σας δείξω. Ναι, θα σας το δείξω, γιατί όχι, είναι ευκαιρία τώρα. Πού βάζω τα τουαλέτα. Από το χολ, όλα ένα ευρώ. Καλά, δεν το έχω βγάλει, είναι φοβερή αγορά, σας το είπα. Πού βάζω τα πράγματα που μου στέλνουν από τις εταιρείες κτλ. Τα έχω σε αυτή την ντουλάπα εδώ πέρα. Να τα έχω όλα εδώ, όλο κάτω εδώ. Είναι γεμάτο μέχρι μέσα. Αν θα μου πεις αν θες να βρεις κάτι,
πια στα αυγό και κούρευτο. Και εδώ κάτω, στα συρτάρια, και εδώ κάτω. Πρέπει κάποια στιγμή να τα οργανώσω, να τα φτιάξω λίγο, γιατί δεν ξέρω κι εγώ τι γίνεται εδώ μέσα. Ο πανικός. Ο πανικός. Ο κακός χαμός. Και εδώ εντάξει έχει κάποια μπουφανάκια άσχετα. Αυτά είναι για τους φιλοξενούμενους, εδώ τα κρατάω. Αυτά δεν έχω κάτι άλλο. Πάνω έχει τα επιτραπέζια. Και εδώ πέρα βάζω το ring light και κάποια άλλα πράγματα. Έχω και black light εδώ πέρα. Το ανάψουμε καμιά μέρα αν θέλετε να δείτε. Αυτά όμως έχω στην ντουλάπα. Ας το φωτεινό, θα έρθει γιορτινό. Με αυτό το μαντήλι δεν είμαι σαν την πηγιόνση από το Ape Seed. Με μπερδεύεις κιόλας ένα πράγμα. It is in danger. Όχι ρε γαμό, το έπεσε. Stick my money fast and go. Fast, fast, fast. Fast like a Lambo. Τώρα είμαι σαν την Beyoncé. Όλοι μου οι φίλοι μου λένε ότι μοιάζουμε με την Beyoncé. Beyoncé, sweetie, I'm so sorry. I'm so sorry that a lovely ass bitch like this would even say that. Oh my god, are you fucking insane? Beyoncé, Beyoncé, Beyoncé. Ευχαριστώ. Έβαλα τα χοντρά μου γιατί πάγωσα εκεί πάνω. Λοιπόν, πριν σας αφήσω για να παίξω χαρτάκι με την Τουτούλα και τη Μαρία, θέλω... Ξέχασα να πω, χρόνια πολλά στο κορίτσι μου. Είχε γενέθλια η Νίκη Μινάτζ, έγινε 36 χρονών. Να τη χαίρομαι, να τη χαίρεστε. Ό,τι επιθυμεί το κορίτσι μέσα από το καρδίες μου, με πολλές επιτυχίες. Θα μου πεις πόσες ακόμα. Πολλές, μπορεί. She's the real queen. Είναι η αληθινή βασίλισσα, παιδιά. Και μην αρχίσετε να με ρωτάτε για την Κάρντι. Δεν μ' αρέσει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Τα λέμε στο αυριανό vlog. Φιλάκια από μένα και. Γεια σας. Αν θέλεις ένα like, άφησε και σχολείο. Πάτα και το καμπανάκι, να σε και ο πρώτος εδώ. Μην ξεχάσεις εγγραφή, για να είσαι μια queen. Όπα τι εσύ πατήσεις, καλά Χριστούγεννα, όπα τι εσύ.